Την καλημέρα μου σε όλους, εύχομαι να είστε καλά. Σας είχα υποσχεθεί ότι θα κάνω ένα μικρό βιντεάκι αφιέρωμα 5-6 περίπου λεπτών στον Βολοντίμιρ Ζελένσκι. Δεν ξέρω φυσικά αν η εκπομπή θα κρατήσει πιο λίγο ή πιο πολύ. Να υπενθυμίσω, αν με βλέπετε πρώτη φορά, να κάνετε εγγραφή στο κανάλι, like και κοινοποίηση αυτήν την εκπομπή. Να υπενθυμίσω να παρακολουθήσετε οπωσδήποτε την χθεσινή μου την εκπομπή, η οποία αφορούσε την πραγματική, την αληθινή Ταρτάρια. Είναι μια εκπομπή η οποία διήρκησε περίπου σχεδόν 2 ώρες. Ήταν πραγματικά πάρα πολύ τεράστια. Ο κόσμος που την παρακολούθησε έμεινε επίσης πραγματικά άναυδος και νομίζω ότι αξίζει να την παρακολουθήσουν όλοι οι θετικοί του καναλιού. Τώρα, πριν προχωρήσω, να υπενθυμίσω αυτό που έλεγα προχθές, ότι για μένα ο Ζελένσκι είναι καθαρά ένας εκλεκτός ηθοποιός της νέας τάξης πραγμάτων, ένας άνθρωπος ο οποίος τοποθετήθηκε κάπου για να κάνει κάποια συγκεκριμένα πράγματα, και νομίζω πως αυτό που θα έπρεπε να κάνουν οι Ουκρανοί, αν θα ήθελαν το καλό της χώρας τους, νομίζω θα ήταν να του δώσουν πόδι, να πάρει πόδι. Λοιπόν, η σημερινή δημοσκόπηση, όσο θα διαρκέσει αυτή η εκπομπή, είναι απλά ένας ηθοποιός ο Ζελένσκι? Θέτω αυτό το ερώτημα σε όσους με παρακολουθούν και φυσικά σε όσους με βλέπουν τώρα και σε όσους θα δουν το σποτ που θα δείξω σε λιγάκι. Όσοι ψηφίσετε όχι, θα πρέπει να το ξανασκεφτείτε. Οπότε, είναι απλά ένας ηθοποιός ο Ζελένσκι? Τι πιστεύετε, ναι ή όχι? Μέχρι στιγμής έχουν ψηφίσει 14 άτομα στο live και ψηφίζουν ναι. Το 87% ψηφίζει ναι. Ένα 13% μέχρι στιγμής ψηφίζει ότι δεν είναι. Λοιπόν, πάμε να σας δείξω το spot, το οποίο το πήρα από τον Χουάν Μπέρκμαν, ο οποίος είναι ένας απίστευτος TikToker, αξίζει να τον ακολουθήσουμε, ο οποίος άνθρωπος βγάζει ό,τι πιο συνωμοσιολογικό υπάρχει στο διαδίκτυο. Να δείξω λίγο το βιντεάκι και σε λίγο θα επανέλθουμε. Για να δούμε αν μπορέσω να το δείξω, καθώς νομίζω ότι αυτό θα ξεπεράσει όσα έχετε δει μέχρι στιγμής. Για να δούμε, εδώ είναι ο Ζελένσκι και πάμε λίγο να σας δείξω το σποτάκι. Εδώ, ωραία, αυτός είναι ο Μπέρκμαν. Για δείτε λίγο, εδώ Ζελένσκι, Βολοντίμιρ Ζελένσκι, ηγέτης της Ουκρανίας. Εδώ παίζει πιάνο με το πέος του. Αν δεν το πιστεύετε, μπορώ να το ξαναβάλω. Κοιτάξτε εδώ, Zelensky plays piano with his penis. Κοιτάξτε εδώ, παίζει με το πέος του. Αυτός ο γελοτοποιός που τον βλέπετε τώρα σε μια στιγμή απαθανάτωσης από την κάμερα του θετικού. Κάτε με κοινοποίηση όλοι, αξίζει τον κόπο να το δει αυτό ο κόσμος. Δείτε λίγο εδώ, αυτός εδώ τώρα είναι ο ηγέτης της Ουκρανίας, ο οποίος υπερασπίζεται το ουκρανικό έθνος. Αν έχεις το Θεό σου. Απίστευτο. Αυτός είναι. 8 first dates. Ταινιούλες. Είστε σίγουροι ότι δεν είναι ηθοποιός? Love in Vegas. Να τους πάλι εδώ. Servant of the People. Αυτή είναι μια σειρά, νομίζω, όπου παίζει τον ηγέτη της Ουκρανίας και όλος τυχαίως γίνεται ο ηγέτης της Ουκρανίας. Και να δεις, self-fulfilling prophecy που λένε. Good morning Mr. President. Και ο Μπέρκμαν παθαίνει κεφαλικά. Για να το ξαναδείξουμε λίγο πάλι το στιγμιότυπο. Εδώ. Good morning Mr. President. Κάτσε λίγο να το βγάλουμε πάλι. Λοιπόν, πού είμαι τώρα εγώ? Τι έχουμε να πούμε τώρα για αυτό το... Κάτσε λίγο να μικρινώ. Σας είχα πει ότι κάποια στιγμή θα τα δείξουμε αυτά με τον Ζελέ. Νομίζω πως ο κόσμος ο οποίος έχει άποψη και γνώμη θα καταλάβει πάρα πολύ καλά ότι πρόκειται για έναν άνθρωπο
ο οποίος ήθιστε να είναι κωμικός. Έτσι. Αυτός λοιπόν ο άνθρωπος δεν έχει καμία σχέση ούτε με στρατό, ούτε με όπλα, ούτε με πολιτική, ούτε με τίποτα. Τώρα, πώς τον αφήνει, πώς τον άφησε η νέα τάξη να είναι ακόμα στην τιμονιέρα της Ουκρανίας, είναι κάτι που πραγματικά με ξεπερνάει. Και αυτό που έλεγα στην αρχή του σημερινού μου του βίντεο, ότι ρε φίλε, να σου πω κάτι, έχεις έναν ολόκληρο λαό, την Ουκρανία, έτσι, χώρια του τι έχει γίνει με τη Ρωσία, αυτό το αφήνουμε στην άκρη. Είναι δυνατόν αυτός ο λαός να έχει αφαιθεί έτσι στην τύχη του και να υποφέρει όλα αυτά τα πάνδυνα επειδή αυτό εδώ το τσουτσέκι το έχουν βάλει κάποιοι με τις γοβίτσες του να χορεύει και με το πέος του τάχα μου να χορεύει στο πιάνο, δηλαδή αυτή η μαριονέτα να κουμαντάρει και να διαφεντεύει την μοίρα των ανθρώπων της Ουκρανίας, οι οποίοι οι άνθρωποι της Ουκρανίας ήταν πάρα πολύ φιλικοί με τους Έλληνες, είχαν τρομερές σχέσεις με τους Έλληνες, υπήρχαν πάνω από 600-700.000 Έλληνες ή ελληνόφωνοι ή ελληνογενείς στην Ουκρανία, οι οποίοι διαβίωναν με απόλυτη αρμονία με τους υπόλοιπους Ουκρανούς και ρωσόφωνους Ρώσους, όπως θέλετε να τους πείτε, σε πάρα πολλές πόλεις. Είτε αναφερόμαστε φυσικά στην Οδυσσό, είτε στη Μαριούπολη. Πώς μπορούν να εξηγηθούν όλα αυτά τα πράγματα? Θα μου πείτε, δεν μπορούν να εξηγηθούν. Φυσικά και δεν μπορούν να εξηγηθούν. Έτσι. Και ήθελα αυτό το σποτάκι να το δείξω, πιο πολύ γιατί είναι τόσο γρήγορο, μπαμ. Δηλαδή όποιος έχει απορία να δει μέσα σε ένα λεπτό τι εστί Ζελένσκι, δεν έχει παρά να παρακολουθήσει του Μπέρκμαν το βιντεάκι αυτό, το οποίο είναι πάρα πολύ μικρό και μεστό. Ο Μπέρκμαν ό,τι φτιάχνει, και θα δείχνω πολλά από τον Μπέρκμαν στο κανάλι μου. Ωραία, πάρα πολλά. Αν μπορώ φυσικά και δεν υπάρχει ζήτημα πνευματικών δικαιωμάτων, θα δείχνω πολλά σποτάκια, γιατί ο Μπέρκμαν δεν εντοπίζει απλά μόνο οτιδήποτε υπάρχει στην showbiz. Εντοπίζει τα πάντα και ιστορικά γεγονότα εντοπίζει πολλές φορές και αυτά που μας πουλάνε στην τηλεόραση, το Disney, έτσι, τα ΜΜΕ, την εξαπάτηση που κάνει η τηλεόραση πολλές φορές. Δεν θέλουμε να πούμε ότι όλοι στην τηλεόραση είναι κακοί. Όλοι. Αποκλείεται. Όλοι δεν είναι κακοί. Αλλά υπάρχουν κάποιοι που κινούν συγκεκριμένα νήματα σε συγκεκριμένες ταινίες και σε συγκεκριμένες σειρές, αν θέλετε, του Hollywood, οι οποίοι έτσι λίγο με εντυπωσιάζουν το πώς περνά ένα παρατηρητή. Και όπως έχουμε πει, έτσι, πολλές φορές ο κόσμος έχει την εντύπωση ότι γνωρίζει ιστορία, ότι αντιλαμβάνεται τι συμβαίνει. Λοιπόν, από ό,τι φαίνεται, ο κόσμος δεν ξέρει καλά ιστορία. Και αν κρίνουμε από τον Βολοντίμιρ Ζελένσκι, τότε προκύπτει ένα πάρα πολύ σημαντικό ερώτημα. Είναι δυνατόν η ιστορία να καταγράφει έναν άνθρωπο ο οποίος ήταν κωμικός και ηθοποιός ως εθνικό ήρωα της Ουκρανίας, π.χ. από τώρα σε 10 χρόνια? Εμένα αυτή είναι η απορία μου. Έτσι. Δηλαδή μια μαριονέτα του συστήματος, η οποία χρησιμοποιήθηκε προφανώς από τις δυτικές δυνάμεις, κυρίως π.χ. όπως και ο Κλίτσκο, ο Μποξέρ, και όλοι αυτοί οι υπόλοιποι. Είναι δυνατόν να έχουν χρησιμοποιηθεί ως πολιτικές επεκτάσεις των δυτικών συμμαχιών? Εγώ δεν λέω. Αλλά αυτή είναι η πραγματικότητα με την Ουκρανία και πραγματικά είναι εντυπωσιακό. Ωραία. Δεν έχω να πω κάτι άλλο. Νομίζω πως σας κάλυψα τουλάχιστον για αυτόν εδώ τον τύπο 110%. Λοιπόν, όπως έχω πει και σε άλλες εκπομπές, εσείς κάντε εγγραφή στο κανάλι, κοινοποιήστε ελεύθερα, κάντε like αν το βίντεο σας άρεσε και σας εντυπωσίασε ή σας προκάλεσε έτσι μια αίσθηση, και δείτε οπωσδήποτε την χθεσινή εκπομπή που είναι κοντά 2 ώρες, είναι τεράστια,
Αλλά από το 20 λεπτό και μετά αρχίζω και δείχνω το φωτογραφικό υλικό που αποδεικνύει ότι όλα αυτά που μας έχουν πει για το Σαν Φρανσίσκο και την Ταρτάρια και το καθεξής, και ότι δήθεν τα χτίσανε σε 3,5 χρόνια, είναι όλα μπαρούφες μούφες και μας δουλεύουν ψιλογαζί και κάτι άλλο παίζεται, κάτι άλλο που έχει σχέση προφανώς με τον αρχαίο ελληνικό πολιτισμό και με κάτι ακόμα το οποίο δεν θα το αποκαλύψω αυτή τη στιγμή. Αυτά από μένα. Εύχομαι να είστε όλοι καλά, καλή συνέχεια και τα λέμε σε λίγες ώρες με επόμενη εκπομπή που θα